Εμένα θα δει. Πάμε. Πέτουμε εκεί, παιδιά. Είναι πιο δύσκολο. Λέει το 10 τώρα. Παραγιώτη! Έλα, όπε! Τι έχεις να γυρίσεις κάτι. Τι έρχεται από κάτω, ωραία. Καλά παίξεις μετά στο φινάλε. Τι θα παίξεις με την άλλη. Για αυτό την άλλη πλάτη. Με την άλλη θέλεις, εγώ τη λες, Παναγιώτη. Όχι, την άλλη κάτσα την εδώ, στο κάκι, εδώ κάθεσαι. Άντε, κουλήσου! Πάμε γρήγορα. Είπα και ήταν πρώτο 7. Μέσα στο 15. Τι είναι, δεν πειράζει, γιατί είμαστε εδώ τώρα. Και 13. Ναι, παίξε. Τα πούμε, είναι να παίξει. Ωραία, πούμε. Όχι, παρακαλώ. Εντάξει, počkej. Δεν πάει! Μέτρα! 7, 8, 9, 10. Τι πάμε μόνο μέχρι το 10 είναι! Ναι, επειδή το κάνουμε μέχρι το 12 και τελευταία ευκαιρία μέχρι το 12. Όχι, μετά. Από 10 και από 5. Θα του κάνω την μάπα με το νερό το μεγάλο. Θα κάνω εγώ τα μπόμπα. Έχει κάνει παστή, δεν κάνει μπόμπα. Θα κάνω μια μπόμπα. Αντί να πεις από εκεί το νερό. Ω, καρατόγκα, δεν σου είναι νερό. Δεν με καλεί. Έτσι και χτυπήσεις να πεθάνει και δυο. Δεν θα την πεις, δεν θα την πεις. Είναι, άμα κάνεις έτσι μπόμπα του φύγεις το νερό από εκεί που φυλάξεις. Τέλος. Να παίζει και το μπαμπά. Μη φοβάσαι. Ναι, μην φοβάσαι γι' αυτό. Εγώ θα πάω εδώ. Δεν πειράζει, δεν φτάνουμε εκεί. Δεν να πήγαινε εδώ. Από την άλλη μεριά. Μίλησα από εκεί. Για πιο μπροστά, γιατί δεν φτάνει. Όχι, παιδιά. Ήταν ωραία μπόμπα. Μαλακισμένα μέχρι να έρθω στο νερό. Ναι. Κοίτα τσουνάμι. Έτσι είναι ωραία. Τι θέλει να λέει. Παραγιώτη. Κωστή. Τι πέρα. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Να δίνεις αυτός που έχουν πει το όνομά τους. Όχι να λεβέντε εσύ. Άλλη φορά δεν δίνεις αυτό. Και δεν έτσι μου κάνατε. Το ξέρουμε γι' αυτό. Επειδή είναι ο Παναγιώτης. Ελάτε μπομπιές, μπομπιές, μπομπιές. Έπαιζε μπροστά του γι' αυτό. Μπόμπες μωρέ ρίχτε. Δεν θα του κάνει επειδή έκανε ένα στην... Έλα, όχι, του κάνω. Του κάνω καρφί να κάνει. Καρφί. Ναι. Γρήγορα. Έλα, γαμώ το. Ναι. Καρφί είπα, Κάρσε. Ρε Κώστα, βρω στο μποξεράκι. Το ξέρω. Γεια σου Κώστα. Γεια. 3 φορές, Δέσπο. Αντρέα μέσα κιόλας. Πάνω. Κάνε παύση να σε κουραστείς, ρε. Όχι να σε παύση. Κάμε μια παύση. Γεια σου ρε παιδί. Γεια σου ρε Πάνο. Γεια σου και εσένα. Κάτι Δέσπο. Βρε τον Αντρέα.